Είναι μεγάλη χαρά να νιώθουμε δίπλα μας αυτούς που μας αγαπάνε. Σας ευχαριστούμε λοιπόν μέσα από την καρδιά μας για την παρουσία σας απόψε εδώ. Είδατε τα βίντεο, τα οποία ήταν πολύ συγκινητικά ομολογουμένως, και θα αναρωτιέστε σίγουρα γιατί φωτίζονται όλα αυτά τα κτίρια στον κόσμο ροζ. Είναι ο Οκτώβριος που έχει ανακηρυχθεί παγκοσμίως σαν ο μήνας για την πρόληψη του καρκίνου του μαστού. Ως εκ τούτου, σκεφτήκαμε να κάνουμε και εμείς μία κίνηση εδώ στο Αμίντεο. Για το λόγο αυτό απόψε θα φωτίσουμε ροζ το χώρο που είναι ακριβώς πίσω σας και θα συμμετάσχουμε και εμείς έτσι στην παγκόσμια προσπάθεια για να μπορέσουν οι γυναίκες να καταλάβουν ένα πολύ μεγάλο πράγμα, ότι η ζωή τους είναι πολύτιμη, όχι μόνο για τον εαυτό τους, αλλά και για τους ανθρώπους τους. Η ζωή κάθε γυναίκας είναι πολύτιμη. Πρέπει, φίλες μου, να το καταλάβουμε αυτό, να το νιώσουμε και να παλέψουμε για ό,τι πιο πολύτιμο υπάρχει στον κόσμο, τη ζωή. Σας ευχαριστούμε πολύ. 1, 2, 3. Η κίδη που βλέπετε είναι φιλοτεχνημένη από την κυρία Δήμητρα Μαρία Θεοφίλου, η οποία είναι γιατρός, ψυχίατρος, και η ίδια είναι δύο λόγια ακόμη. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ένα πράγμα να ξέρετε, δεν σκοτώνει ο καρκίνος. Η άγνοια και η αναβολή σκοτώνουν. Αυτό είναι το σύνθημά μας. Σας ευχαριστώ και πάλι. Είναι το 14ο από 20 Πού θα στήσουμε? Εκεί. Ρεύμα. Άλμα ζωής, σε συνεργασία με το Θεαγένειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, θα φέρει κινητή μονάδα μαστογραφίας εδώ στο Αμίντεο. Μαζί με το Δήμο Αμιντέου, όπως με πληροφορούν, θα γίνει εδώ στο πρώτο δημοτικό σχολείο δωρεάν μαστογραφία για όλες τις γυναίκες άνω των 40 ετών, όπου θα μπορούν να κάνουν δωρεάν μαστογραφία. Θα υπάρχει ένα κλιμάκιο τουλάχιστον 10 ατόμων με ειδικό γιατρό και επιπλέον θα δοθεί προτεραιότητα στις άνεργες και ανασφάλιστες γυναίκες. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή κίνηση για την περιοχή μας. Είναι ευκαιρία να κάνουμε πραγματικότητα αυτό που λέγαμε πριν, ότι η πρόληψη σώζει ζωές. Μη φοβηθείτε το αποτέλεσμα. Να φοβηθείτε την αναβλητικότητά σας. Να μη φοβηθείτε αυτό που θα σας πω. Να φοβηθείτε αυτό που δεν είστε. Και
γενναίες. Σας ευχαριστώ και συγγνώμη για τη διακοπή. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Δήμαρχο, ο οποίος με πολύ αγάπη, ακόμα και όταν ήταν αντιπολίτευση, μας δείχνει. Στα μαλλιά της χώρα γυναίκα που ξεχωρίζει από όλους μες στα δέντρα. Είχαμε δυο μικροί αγγέλη και το κλέψαμε. Δυο μικροί αγγέλη που στα όνειρά τους θέλαν την να την ταΐζουν έλθει και μέλη να μη θυμάται να ξεχνάει τι θέλει την πλανέψα. Οι άκυνθοι και κρίνα της κλέψαν τα αρώμα και το φοράνε και ερωτές πετώντας αιτιές την περίεργη. Να ο καλός ο Δίας της παίρνει